Μαζί μου θα πάρω μερικά πράγματα που ίσως θα χρειαστούν. Ένα σακίδιο χρειάζεται οπωσδήποτε. Ένα ζευγάρι παπούτσια ειδικά για μονοπάτι. Θα πάρω νερό γιατί δεν ξέρω αν θα βρω στη διαδρομή. Επίσης χρειάζεται οπωσδήποτε μια δεύτερη μπλούζα. Θα πάρω μαζί μου και ορισμένα ενεργειακά τσελάκια. Από αυτό εδώ το σημείο που ουσιαστικά αποτελεί την πλατεία του χωριού και ακριβώς αυτό εδώ το δρόμο αριστερά από το κοινοτικό κτίριο θα ξεκινήσει ο δρόμος που θα μας οδηγήσει στην κορυφή της Βουνούκας. Στο σημείο αυτό εγκαταλείπουμε το τιμεντόδρομο και στρίβουμε αριστερά με κατεύθυνση προς την κορυφή του βουνού. Είναι η ώρα να χρησιμοποιήσουμε μια συσκευή GPS η οποία θα μας δείξει όχι μόνο το μήκος του μονοπατιού αλλά και τις υψομετρικές διαφορές αυτού. Σύμφωνα με τη συσκευή βρισκόμαστε σε υψόμετρο 830 μέτρων. Πρόκειται για ένα πολύ όμορφο μονοπάτι, ευδιάκριτο, με πολλά είδη δέντρων, για όλες τις εποχές του χρόνου. Ακολουθήστε με να δούμε τη συνέχεια. Αν δεν μπορείτε να τρέξετε, περπατήστε. Το σημαντικό είναι να έχετε σταθερό ρυθμό, χωρίς αυξομοιώσεις στους καρδιακούς παλμούς. Η διαδρομή είναι εξαιρετική. Υπάρχουν εναλλαγές ανάμεσα σε δασωμένα μονοπάτια και σε περιοχές όπου υπάρχουν εξέφωτα όπως αυτή εδώ, που μπορούμε να απολαύσουμε την καταπληκτική θέα. Είτε κινείστε αργά είτε γρήγορα, είναι σημαντικό να τροφοδοτήσετε ώστε να αναπληρώνετε τη χαμένη ενέργεια, τις βιταμίνες και τα μέταλλα.